Γεια σας. Τώρα θα δούμε μία θήκη με προσάναμα, με διάφορα προσανάματα, τα οποία μπορεί να τα έχουμε πάνω μας, στην τσέπη μας, γιατί το συγκεκριμένο στην τσέπη του στρατιωτικού παντελονιού, στην πλαϊνή δηλαδή, χωράει, ή μέσα στο σακιδιό μας. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η θήκη. Τα έχουμε όλα προσαρμόσει μέσα, δεν τα χάνουμε, δεν μας λείπει κάτι. Από την απ' έξω μεριά έχω βάλει ένα μαχαίρι. Αυτό, περισσότεροι το γνωρίζετε, έτσι. Είναι αυτό εδώ. Πάμε στο εσωτερικό. Έχουμε μία θήκη εδώ μπροστά, στη μέσα μεριά. Έχω διάφορα προσανάματα, έτσι. Σπίρτα, βαμβάκι, είναι εμποδισμένο με κερί, έτσι. Αυτό δεν το χρησιμοποιείς ολόκληρο, το κόβεις στα 4 κομμάτια αν θέλεις και χρησιμοποιείς, που εσωτερικά έχει το βαμβάκι του, το χρησιμοποιείς σαν προσάναμα, έτσι. Εδώ είναι τα σπίρτα και αυτά είναι εμποδισμένα με κερί και αδιάβροχα, έτσι, σαν αδιάβροχο σακουλάκι. Κορδόνι εμποδισμένο και αυτό με κερί, έτσι. Είμαστε σε ένα τοπίο το οποίο είναι βρεγμένο, έχει βρέξει, έχει πάρα πολύ υγρασία, δεν βρίσκουμε προσάναμα για να ανάψουμε τη φωτιά μας. Βρίσκουμε οτιδήποτε ξυλαράκια λεπτά που είναι, για να τη βάλουμε μπροστά με το σπινθυριστή μας, έτσι. Έχουμε μαγνήσιο έτοιμο κρυμμένο, έτσι, είναι αυτό εδώ. Είναι αρκετό, έχω άλλο ένα βέβαια μέσα. Βγάζουμε λίγο μια ποσότητα μαγνησίου, ξύνουμε λίγο δαδί δίπλα από το μαγνήσιο με το σπενθυριστή μας. Θα το δείξω και στην πράξη όταν θα είμαι σε εξωτερικό χώρο, να δείτε πόσο εύκολα μπορούμε να ανάψουμε τη φωτιά μας. Το ίδιο ισχύει και από κάτω στην επόμενη θήκη. Έχουμε ένα μεγενθητικό φακό, έτσι, που μπορούμε και με αυτόν, όταν έχει ήλιο, να ανάψουμε το προσάναμά μας. Έχουμε εφεδρικό, ένα σπινθυριστή και ένα μαγνήσιο, αυτό εδώ δηλαδή, το οποίο μπορούμε να το ξύσουμε και να βάλουμε μπροστά τη φωτιά μας. Απλά εδώ το έχουμε έτοιμο τριμμένο, βγάζουμε μια συγκεκριμένη ποσότητα και κάνουμε τη δουλειά μας. Έχω έτοιμο προσάναμα ροκανίδι από ξύλο, το οποίο είναι εύκολο να πάρει φωτιά, δηλαδή για να ανάψουμε τη φωτιά μας. Δηλαδή αυτό μαζί με αυτό ξεκινάμε τη φωτιά μας άμεσα. Έχω 2 σακουλάκια στεγανοποιημένο μέσα το ροκανίδι, το τριμμένο δηλαδή, το ξύσμα από ξύλο. Και πάμε τώρα στην μπροστινή θήκη εδώ. Έχω ένα σπινθυριστή, τον εδώ, έτσι. Και μαζί έχω και ένα φυσιτήρα. Όσοι δεν γνωρίζετε, ο φυσιτήρας είναι αντί να πηγαίνουμε κοντά στη φωτιά και να φυσάμε, το ανοίγεις αυτό εδώ και από αυτή εδώ τη μεριά, τη μεγαλύτερη τρύπα που λέμε, εδώ, φυσάμε για να βάλουμε μπροστά τη φωτιά. Αυτός είναι σαν εφεδρικός ο σπιθυριστής, έτσι. Ένα αναπτήρα
Clipper, ο οποίος γίνεται και αυτός πληθυριστής, για όσοι δεν το γνωρίζουν. Πολύ καλός πληθυριστής ο συγκεκριμένος και αλλάζει και η πέτρα του. Έτσι. Και έχω και αυτό εδώ, το οποίο είναι της Gun Wolf, είναι μαγνήσιο από τη μια μεριά, πληθυριστής από την άλλη. Εντάξει. Και τελευταία έχουμε Sharkloth, όχι από ύφασμα, το έχω φτιάξει σε ένα παλαιότερο βιντεάκι, ταμπών, το οποίο είναι πανθρακωμένο, έτσι, και μπορούμε άμεσα να ανάψουμε με μία σπίθα τη φωτιά μας. Αυτό εδώ είναι ταμπών και δίπλα είναι βαμβάκι, αυτό το που έχουν οι γυναίκες που καθαρίζουν το πρόσωπο. Sharkloth, έτσι. Αυτό με το σπιθυριστή μας είμαστε καλυμμένοι, μπορούμε να ανάψουμε τη φωτιά μας. Είναι όλα τακτοποιημένα μέσα σε αυτή τη θήκη, δεν χάνουμε τίποτα. Εννοείται και έχουμε πάντα μαζί μας, σε περίπτωση που γίνει κάτι σε μία μικρή θήκη, έχω τα βασικά που πρέπει να έχω. Αν σε περίπτωση για κάποιο λόγο χάσω ή μου πέσει κάπου το σακίδιο και δεν έχω μαζί μου, τα απολύτως απαραίτητα εννοείται τα έχω επάνω στη ζώνη μου. Αυτό ήταν το βίντεο, θα μην σας κουράσω άλλο. Εύχομαι να σας άρεσε, να σας φάνηκε χρήσιμο. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά.